αυτό είναι το πιάτο. Το ξέρω. Βάλτε και το άλλο, βάλτε και το άλλο. Μαλάκα, πώς έγιναν πάλι έτσι. Πω τα σκατούλια. Κάτι να του πω. Άστο. Είναι ειδικός. Ναι ρε. Να φύγεις. Κι άλλο τόσο είχαμε βάλει. Μένω. Τρέχουμε να το πιάνω. Ποιος ήταν ο κύριος εδώ. Ο Σωτήρης. Καλά. Πώς έγινε η Λουλού. Τι. Η Λουλού. Βάλτε να φάει. Δώζα, χόρτασε. Δεν θέλει. Χόρτασε. Άρχισε θα ξανακάνει με τώρα, μαλακά. Γιατί το πουκέλι γίζονται σιγά σιγά. Ψάχνουν νερό. Ναι. Όταν κλάσα γίνει άλλος τόσο σουλάκα. Τι δείχνει ο βάλος λίγο. Και Ρε, να πιούνε λίγο νερό. από χτες έχει γίνει διπλός ο Ντάγκλας. Δεν θες νερό. Η Τσουβαλιέγκο από εδώ. Και ο Κλουβάκιας. Τραβάς βίντεο. Ναι. Θα φάτε τίποτα άλλο ή να το κλείσω. Όχι, άστον. Κάτσε, κλείστο. Όχι, περίμενα. Κάτσε. Τσεκάρετε λοιπόν, κυρίες και κύριοι. Καλά. Το διπλάσιο το σκυλάκι μας. Καλά, τώρα που έφυγε αυτός η άλλη τρώει, βάλτε να φάει. Και η κοιλιά. Τι έχει γίνει. Στο μαγάκι. Άκα, θα τους βλέπω να ξεράσω, ρε φίλε. Όχι, η κοιλιά αυτή είναι η καλύτερη τροφή. Αλήθεια. Και ειδικά για το κουταβάκι. Γιατί είναι και μαλακό. Βλάκα. Και όπως έγινε. Να τη σηκώσεις μια να δεις από αυτή τη μεριά έτσι. Να δεις πόσο έχει γίνει η κοιλιά. Κοιλιά σου, αυτό. Ναι, ενδιαφέρον τώρα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο.